σκηνή μας. Ιδιαίτερος, εκεντρικός, πληθωρικός, μοναδικός, στιλάτος, λαμπερός, ετοιμόλογος. Δεν έχω άλλα. Ηλίας Ψινάκης, Δήμος Μπέκερ. Ήρθα. Έχω πρόβλημα να λύσω. Εγώ να δεις. Θεά. Έχω πρόβλημα υγείας, καρδιακής κυκλοφορίας. Έχω πρόβλημα μεγάλης ιστορίας. Θεά. Έχουμε πάρα πολύ δουλειά. Κράτα το. Πρέπει να σε μουμιοποιήσω. Θα με τι? Δένω τον Δήμο με ένα χαρτί υγείας που βρήκα πρόχειρο, έτσι ώστε να μπορέσει να νιώσει το σφίξιμο στο σώμα του και να μπορέσει να περιορίσει την κίνησή του, όπως ίσως θα έκανε μια μούμια. Έρχομαι. Για να πετύχει την ενσάρκωση αυτή ο Δήμος, πρέπει να έχει τον αέρα του Ηλία Ψινάκη, τη δυναμική του Ηλία, την αυτοπεποίθηση και πάνω απ' όλα να είναι θεά. Όπα, περίμενε. Όχι, σιγά, καλά, όχι έτσι. Φεύγουν οι γάζες και από μούμια μετατρέπεσαι στον Ηλία Ψινάκη που ξέρουμε όλοι. Έχω πρόβλημα μεγάλης ιστορίας. Θεά. Θεά! Είναι σαν να σπρώχνει. Είναι μερσί, βρε! Είναι θέμα πια υγείας. Μερσί. Έτσι, μπράβο, αυτό. Ο Ηλίας έχει ένα πολύ ιδιαίτερο γρέζι στη φωνή, μπάσο. Έχω πρόβλημα μεγάλης ιστορίας. Με όλο σου τον όγκο, με όλο σου τον μπάσο. Πρέπει να αισθανθεί ότι είναι στο γήπεδο και να κλείσει τη φωνή του με ένα φυσικό τρόπο προκειμένου να πετύχει αυτό το γρέζι. Έχω πρόβλημα. Το έχω ήδη. Θέλω να το απαγγείλεις τώρα σαν να είναι αρχαία τραγωδία. Τι να πεις και πώς να αρχίσεις. Το έχω. Βάλε με μέσα στο ρόλο. Α, κοίταξε να δεις. Εγώ δεν μπορώ να το κάνω τόσο δραματικά. Α, Δήμο! Καλώς όρισες και πάλι. Πόσες φορές το έκανες, ευχαριστώ πάρα πολύ. Πόσες φορές το έκανες αυτό μπροστά στον καθρέφτη σου? Θα κάνουμε τόσες φορές που έχει κοκαλώσει το χέρι. Πάει, τέλος. Έχει μείνει εκεί. Κοίταξε να δεις, μέχρι και χαρτί υγείας σου έφερε η Σία Κοσκίνα. Τι άλλο να κάνει για να καταφέρεις να μπει στο ρόλο? Πώς είμαστε αυτή την εβδομάδα? Μουμιοποιημένοι. Μουμιοποιημένοι. Ναι. Γέλασα πάρα πολύ. Ναι. Πολύ δύσκολη φωνή. Αλλά πιστεύω έχω πλησιάσει αρκετά. Α, δεν ξέρουμε. Εσείς θα το πείτε, εννοείται. Α, εμείς θα το πούμε, παρακαλώ, μην προτρέχεις. Εντάξει. Τι Αλλά. Εντάξει. Τι λες, πάμε να τον θυμηθούμε? Πάμε να το Για θυμηθούμε. πάμε. Έχω πρόβλημα να λύσω. Με ποιο τρόπο να μιλήσω? Σε ένα πρόσωπο που κάποτε θα αφήσω. Είναι θέμα πια υγείας. Περί της απολογίας. Να μιλάς όπως το θύμα μιας θυσίας. Έχω πρόβλημα υγείας, καρδιακής κυκλοφορίας. Έχω πρόβλημα μεγάλης ιστορίας. Ίσως φταίει στην ουσία η μεγάλη ευαισθησία. Στην απάνθρωπη δική σου αναισθησία. Έχω πρόβλημα υγείας, καρδιακής κυκλοφορίας. Έχω πρόβλημα μεγάλης ιστορίας. Ίσως φταίει στην ουσία η μεγάλη ευαισθησία. Στην απάνθρωπη δική σου αναισθησία. Κοίταξε, εμένα μου φαίνεται λίγο δύσκολο αυτό που θα κάνεις τώρα. Είναι δύσκολο. Γιατί ο Ηλίας Ψινάκης δεν είναι μια απλή προσωπικότητα. Πολύ δυνατή προσωπικότητα. Μπράβο. Δήμαρχος. Έτσι, μπράβο, δεν είναι και τραγουδιστής. Όχι. Είναι και δήμαρχος. Είναι και δήμαρχος. Ωραία. Λοιπόν, εγώ σου δίνω αυτά τα γυαλιά, μπας και σε βοηθήσω. Πάρα πολύ. Όλα εμείς θα τα κάνουμε. Όχι, θα τα κάνω εγώ. Ορίστε. Θα κάνω εγώ. Πώς Για να φαίνεται? κάτσε να δω. Πάρα πολύ ωραίος. Ούτε που είδα. Πέρασε. Κούκλος. Δεν ξέρω. Και εμείς αποχαιρετούμε το Δήμο Μπέκε και υποδεχόμαστε τον Ηλία Ψινάκη. Έχω πρόβλημα να λύσω. Με ποιο τρόπο να μιλήσω σε ένα πρόσωπο που κάποτε θα πίσω. Είναι θέμα πια υγείας.
περί της απολογίας. Να μιλάς όπως το θύμα μιας θυσίας. Έχω πρόβλημα υγείας, καρδιακής κυκλοφορίας. Έχω πρόβλημα μεγάλης ιστορίας. Θεά, ίσως φταίει στην ουσία η μεγάλη ευαισθησία. Να πάθω τη δική σου ευαισθησία. Μερσή, έχω πρόβλημα υγείας, καρδιακής κυκλοφορίας. Έχω πρόβλημα μεγάλης ιστορίας. Τύπου, φταίει στην ουσία η μεγάλη ευαισθησία. Στην απάνθρωπη δική σου ευαισθησία. Άι, Μαρή! Τι να πεις και πώς να αρχίσεις κάποιες εξομολογήσεις και το δίκιο σου να πεις και να ζητήσεις. Όσο και να σ' αγαπάνε, μια στιγμή σε παρατάνε και σου λένε φίλε ό,τι θέλεις κάνε. Σας κούφανα. Έχω πρόβλημα υγείας, καρδιακής κυκλοφορίας. Έχω πρόβλημα μεγάλης ιστορίας. Φταίει στην ουσία μεγάλη ευαισθησία. Στην απάνθρωπη δική σου ευαισθησία. Μερσή, έχω πρόβλημα υγείας, καρδιακής κυκλοφορίας. Έχω πρόβλημα μεγάλης ιστορίας. Τύπου, φταίει στην ουσία η μεγάλη ευαισθησία. Στην απάνθρωπη δική σου ευαισθησία. Άι Μαρή, Παναγία μου. Έχω πρόβλημα θυσίας. Κουλό. Έχω πρόβλημα μεγάλη ευαισθησία στη δική σου ευαισθησία. Γλυκιά. Γεια. Ατάλαντη. Ευχαριστώ. Έτσι. Θεά αγάπη μου. Ναι. Μαρία. Όχι, μου πέφτει λόγος. Ήσουν καταπληκτικός. Ευχαριστώ αγάπη μου. Ευχαριστώ. Καλά. Είναι πάλι αυτό που πάθαμε που κατεβαίνεις από τη σκάλα και λέμε. Δεν το έχω αγάπη μου, εγώ ένα μανατζάρο ξέρω. Αυτό τώρα... είναι αλήθεια, αλλά τα κατάφερες, Τα κατάφερα. Τα κατάφερες. Μπράβο. Πριν πάμε στην Επιτροπή να πούμε ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Κωνσταντίνο Δέδε για τα υπέροχα για τα δόντια τα αυτά. υπέροχα, τα κατάλευκα δόντια σου. Έτσι. Λοιπόν, κάτσε έλα, να πάμε στη θέση μας. Γιατί μας αποσυντώνησες. Τι έχω πίσω μου τώρα. Τη μούμια. Μάλιστα. Πέτρο, θα ξεκινήσουμε με σένα. Εξαιρετικός. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αγαπημένο μου. Πολύ πετυχημένο και αυτό το άτεχνο που έχει ο Ηλίας, γιατί ο Ηλίας δεν είναι ούτε τραγουδιστής, ούτε χορευτής, είναι μεγάλη προσωπικότητα βέβαια. Και ένας άνθρωπος που έχει κάνει πολύ σημαντικά πράγματα. Είναι περισσότερο γνωστός για την πλάκα του, για όλα αυτά, αλλά ο Ηλίας έχει κάνει πολύ σημαντικά πράγματα. Τέλος πάντων, δεν είναι η ώρα. Ο Σταμάτης θα ξέρει καλύτερα κιόλας. Μπορεί να τα πει εκείνος αν θέλει. Αλλά μ' άρεσε πάρα πολύ αυτό ότι έπιασες ακόμα και αυτό το άτεχνο του Ηλία. Δηλαδή το ότι είναι λίγο πίσω στο ρυθμό. Το ότι παρατήρησες όλα. Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Μπράβο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ. Κοιτάζω και σε είδα πόσο ενθουσιασμένος ήσουν να σταμάτη και υπέροχος, εξαιρετικός, συναρπαστικός. Υπέροχος. Ευχαριστώ. Ίσως μιλάμε για την καλύτερη στιγμή, δηλαδή το τι έχεις πιάσει στον Ηλία, πολύ σημαντικά και σχεδόν ένα γέλιο αμηχανίας που υπάρχει κάθε τόσο και που το κάνεις σαν να μην υπάρχει, το πώς το διάλεξες και το έκανες πρωταγωνιστή της μεταμφίεσης, της σάρκωσης, ναι. Είσαι υπέροχος. Και όλο αυτό, γιατί ο Ηλίας το κάνει όλο αυτό έχοντας κάτι συγχρόνως και μία αίσθηση αυτοσαρκασμού. Ναι, που συνήθως όταν πάνε να το μιμηθούν δεν το κάνει κανείς. Το κάνουν με τον αέρα. Ο Ηλίας έχει έναν αέρα, αλλά συγχρόνως τον αμφισβητεί και όλος ο ίδιος. Ένα σιγά. Την ώρα που λέει Θεά, σου λέει σιγά μωρή. Είναι μαζί και τα δύο. Και αυτό πώς το έπιασε καταπληκτικά. Καλά, δεν μιλάω για τον ήχο της φωνής, ήταν σχεδόν ανατριχιαστικά ίδιο. Δηλαδή, και ξέρετε, ο Ηλίας είναι πολύ σημαντικό πρόσωπο, δεν ξέρω αν είναι γενικά, αλλά σε μένα στη ζωή μου, επειδή είμαστε φίλοι για καμιά δεκαριά χρόνια. Συνήθως λέμε ότι όλοι αγαπήσαμε και δεν μας αγάπησε κανείς κτλ. Από τους λίγους ανθρώπους που έχω νιώσει την αγάπη του, τη στοργή του, τη φροντίδα του, είναι ο Ηλίας. Και εγώ το λατρεύω. Του χρωστάω πράγματα δηλαδή, με στήριξε σε πολύ άσχημες στιγμές και γλέντισε μαζί μου σε πολύ όμορφες. Είναι από τα σπάνια πλάσματα για φίλους. Σπάνιος.
Σπάνιο. Την αγάπη μας τον Ηλία Ψινάκη, λοιπόν. Και πάλι συγχαρητήρια για σένα. Είσαι πάνω από το καλό. Είσαι πάνω από το καλό. Μπράβο σου, μπράβο. Να είστε καλά. Δεν μπορώ, συγκινούμε. Κατερίνα. Τι να πω παραπάνω, ήσουν καταπληκτικό. Και χωρίς να το γνωρίζω από αυτά που ακούω και από τους προλαλήσαντες, νομίζω ότι και ο ίδιος θα το απίλαυσε πάρα πολύ όλο αυτό που συνέβη σήμερα. Αυτό που μου κάνει τρομερή εντύπωση είναι πώς πέτυχες αυτή την πολύ πολύ δύσκολη χρειά. Και η φωνή σου τώρα σε πονάει. Θέλω να πω πονάει ο λαιμός. Όλη μέρα, τα παιδιά ξέρουνε. Πώς είναι η φωνούλα σου, εγώ αυτό σκέφτομαι, γιατί είναι δύσκολο, πάρα πολύ δύσκολο. Έχει φοβερή δυσκολία, μπράβο σου. Αυτό πήγα να το ρωτήσω. Θα ψιλοβράγνιασες κιόλας, δεν μπορεί. Βασικά είναι μέσα μου τώρα. Δεν βγαίνει. Είναι μαζί μου. Είναι μαζί του τώρα το βράδυ. Πραγματικά είναι μαζί σου γιατί ήσουν ίδιος, ήσουν καταπληκτικός. Μπράβο σου τα πάντα. Αυτό ότι κάνει πλάκα με τον εαυτό του και με τους άλλους και με την κατάσταση. Μπράβο σου. Νίκο. Εντάξει, δεν τολμάω να μιλήσω. Εντάξει, εξαιρετικός, υπέροχος. Και έχω την αίσθηση, Δήμο, ότι σε σχέση με όλα τα live μέχρι στιγμής, όποιοι χαρακτήρες που σου δίνονται έχουν μέσα οι ίδιοι πολύ μεγάλη αίσθηση του χιούμορ, το φωτίζεις τόσο ωραία και το κάνεις κάθε φορά και μπράβο σου. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και με μέτρο. Ναι, βέβαια. Μπράβο σου. Ευχαριστώ. Χαρές έχουμε σήμερα στο καναπέ. Χαρές. Τώρα θα αλλάξουμε εντελώς κλίμα και θα υποδεχτούμε μια μεγάλη μορφή του ελληνικού τραγουδιού. Μοναδικός συνθέτης, επιδέξιος Μπουζουξή.